έτοιμος. Φοβάσαι. Γεννήθηκα. Κάποτε φοβόμουν. Τώρα τολμώ. Ο τολμώνικα. Διστάζεις. Κάποτε δίστασα. Τώρα ρισκάρω. Κάποτε ένιωθα ανασφάλεις. Τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Παναγιώτη, η δύναμη βρίσκεται στις διαφορές και όχι στις ομοιότητες. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Κάποτε αδιαφορούσα. Τώρα συμμετέχω. Σας περιμένουμε όλους 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Επιστρέψαμε εδώ. Λίγο το μαρτύρησε τον καλεσμένο μας. Δεν θα σας το δείξω ακόμα. Φαίνονται στα χέρια, δεν πειράζει. Λοιπόν, να ξεκινήσω με το βιντεάκι. Πάμε να δούμε το βιντεάκι. Πάμε και επιστρέφουμε σε 2 λεπτά. Σας περιμένουμε όλους 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν. Τώρα τολμώ. Ο τολμώνικα. Διστάζεις. Κάποτε δίστασα. Τώρα ρισκάρω. Κάποτε νιώθω ανασφάλεις. Τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Παναγιώτη, η δύναμη βρίσκεται στις διαφορές και όχι στις ομοιότητες. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα... Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν. Τώρα τολμώ. Ο τολμώνικα. Διστάζεις. Κάποτε δίστασα. Τώρα ρισκάρω. Κάποτε ένιωθα ανασφάλεις. Τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Παναγιώτη, η δύναμη βρίσκεται στις διαφορές και όχι στις ομοιότητες. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Κάποτε αδιαφορούσα. Τώρα συμμετέχω. Σας περιμένουμε όλους 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Ο Ντομαρχιακός Σύλλογος ΑΜΕΑ Νομού Καβάλα σας προσκαλεί στην εκδήλωση ΑΜΕΑ με ικανότητες που θα πραγματοποιηθεί για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στις 4 Μαρτίου και ώρα 7 στο κλειστό γυμναστήριο της Καλαμίτσας Αλεξάνδρα Δήμογλου. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι το γυρίσαμε με μια ομάδα παιδιών με πολύ αγάπη και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και μεγάλη μου τιμή που ζήτησαν να συμμετέχουμε κι εμείς. Να τους καλησπερίσω λοιπόν. Είναι η Πέννη και ο πρόεδρος του Μαρχιακού Συλλόγου Καβάλα, ΑΜΕΑ, ο Σμάραγδος ο Κρεμίδας, ο οποίος συμμετείχε και αυτός ενεργά στο βιντεάκι. Δεν έχω λόγια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση και για την υποστήριξη που μας παρέχετε πλέον, Χριστίνα, και ως κανάλι και εσύ προσωπικά. Και ιδιαίτερα το σποτ το οποίο γυρίσαμε, το οποίο έχει κάνει πάταγο πανελλαδικά. Δηλαδή όλοι παίρνουν τηλέφωνο, μας επαινούν και μας συγχαίρουν και νομίζω ότι τα συγχαρητήρια αξίζουν σε εσάς, γιατί εσείς ασχοληθήκατε περισσότερο για να στηθεί αυτό το βιντεάκι, το οποίο έχει αφήσει τα καλύτερα σχόλια σε όλη την Ελλάδα, σε όλους τους αντίστοιχους συλλόγους που εκπροσωπούν τα άτομα με αναπηρία. Έχουμε ανάγκη να δείξουμε ένα διαφορετικό πρόσωπο, έτσι δεν είναι? Πιστεύω ότι αυτό το βίντεο πέρασε ένα διαφορετικό πρόσωπο. Πώς μπορούν οι άνθρωποι να δέσουν μεταξύ τους και να δημιουργήσουν πράγματα και καταστάσεις. Περνάει δυνατά μηνύματα, Χριστίνα. Δυνατά μηνύματα. Χτυπάει ευαίσθητες χορδές. Λοιπόν, το βιντεάκι στην ουσία δείχνει κάτι το οποίο θα συμβεί την Κυριακή στις 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου με μια συμβολική τιμή των 3 ευρώ. Το οποίο τα χρήματα θα πάνε για τον Ομαρχιακό Σύλλογο ΑΜΕΑ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και σε όλα τα έξοδα τα οποία έχουν γίνει μέχρι στιγμής για να γίνει αυτή η εκδήλωση. 3 ευρώ δεν είναι τίποτα. Είναι Κυριακή, είναι απόγευμα στις 7 η ώρα. Δεν είναι δύσκολο να έρθετε στο Αλεξάνδρα Δημογλού. Αυτό που θα δείτε είναι περίπου αυτό που σας δείξαμε στο βίντεο το οποίο παρουσιάζουμε και την εκδήλωση. Οι μικρές λεπτομέρειες έχουν να κάνουν με τα άτομα του Νομαρχιακού Συλλόγου, τα οποία από τη μία πλευρά παίρνουν δύναμη, και από την άλλη πλευρά κάποια άτομα τα οποία βοήθησαν με την παρουσία τους στο να σας παρουσιάσουν ένα θέαμα. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Τι ακριβώς λοιπόν θα δούμε?
Καταρχήν, Χριστίνα, με αυτή την εκδήλωση προσπαθούμε να μπούμε ενεργά στην κοινωνία και να αποδείξουμε ότι τα άτομα με αναπηρία δεν είναι παθητικοί άνθρωποι, συμπολίτες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να συμμετέχουν, έχουν δυνατότητες, αρκεί να βρεθεί το πλαίσιο το οποίο μπορεί να υποστηρίξει αυτή τη δράση και μπορεί να εντάξει τα άτομα με αναπηρία ενσωματώνοντάς τα μέσα σε κοινωνικές δράσεις οι οποίες έχουν αντίκτυπο στην ευρύτερη κοινωνία. Λοιπόν, να σου βάλω μια άνω τελεία. Έχουμε στο τηλέφωνό μας την γυναίκα η οποία είχε την κεντρική ιδέα στο στήσιμο του σποτ, στην παρουσίαση της εκδήλωσης, τη Χρυσή Κατσαμακίδου. The manager. Καλησπέρα, Χρυσή. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα, Χριστίνα. Καλησπέρα, πρόεδρέ μου. Καλησπέρα, Πέννη μου, Γλυκιά. Καλησπέρα, Χρυσή. Καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές και τις τηλεθεάτριες του ένα Channel. Με μεγάλη μου χαρά βρίσκομαι κι εγώ, έστω και τηλεφωνικά, αυτή τη στιγμή κοντά σας. Λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων λείπω εκτός Καβάλας αυτές τις ημέρες. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά βρίσκομαι στο πλευρό του Νομαρχιακού Συλλόγου ΑΜΕΑ Νομού Καβάλας και είναι μεγάλη μου τιμή, θα έλεγα, που είμαι δίπλα σε όλα αυτά εδώ τα άτομα και για δεύτερη φορά ετοιμάζουμε όλοι μαζί αυτή την εκδήλωση που είναι φτιαγμένη πραγματικά με πάρα πολύ αγάπη. Τι σημαίνει να είσαι κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους? Ξέρεις, καμιά φορά δείχνοντας το κοινωνικό μας πρόσωπο, ακόμη και αν είμαστε δημοσιογράφοι, παρουσιαστές, αν είμαστε επιχειρηματίες που συμμετέχουν στο πρόγραμμα αυτό, τι σημαίνει να βοηθήσουμε ή να δείξουμε το κοινωνικό μας πρόσωπο για να μιμηθούν το παράδειγμά μας και άλλοι? Καταρχήν, παίρνεις πάρα πολύ μεγάλη δύναμη από αυτά εδώ τα άτομα. Δεν θεωρώ ότι είναι άτομα τα οποία χρειάζονται τη λύπη του κόσμου, αλλά χρειάζονται τον κόσμο δίπλα σε αυτούς, ως στήριγμα σε οτιδήποτε κι αν κάνουν. Βλέπω κάποιες ομάδες που υπάρχουν στο Facebook και καλώς κάνουν και υπάρχουν και δείχνουν τα κακώς πράγματα αυτής της πόλης. Όταν δηλαδή πάμε και παρκάρουμε μπροστά σε μία διάβαση, όταν πηγαίνουμε και παρκάρουμε σε ένα χώρο στάθμευσης που είναι για άτομο με κινητικά προβλήματα. Καλό θα είναι να μην κάνουμε κριτική μόνο από το Facebook και εμείς καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει την Κυριακή στο Αλεξάνδρα Δήμογλου να δείξουν ότι είναι δίπλα στο Νομαρχιακό Σύλλογο ΑΜΕΑ Νομοκαβάλα, ότι είναι ενεργοί πολίτες και αυτοί. Χρυσή, τι θα δούμε, θα μας πεις, θα το κρατήσουμε λίγο η έκπληξη. Πάνω κάτω δώσουμε μας μια εικόνα, θα δώσουμε και εμείς λίγο μια εικόνα για το τι θα δούμε. Πώς έχει στηθεί κάποια, ήδη κάποια βίντεο έχω ενημερωθεί ότι έχουν διαρρεύσει στα social media. Βέβαια, είδα και κάποια που υπήρχε κάποια μικρή παραπληροφόρηση και θα ήθελα να το βγάλω αυτό εδώ, αν μου επιτρέπετε. Η εκδήλωση είναι του Νομαρχιακού Συλλόγου ΑΜΕΑ Νομού Καβάλας. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Συμμετέχουν πολλοί επαγγελματίες, ναι, όπως το αναφέραμε. Συμμετέχουν και βοηθούν πολλοί επαγγελματίες. Η εκδήλωση όμως... Αυτό ακριβώς. Και εκείνη η ομορφιά. Λοιπόν, δεν σας ακούω πολύ καλά και συγγνώμη αν κάποιες φορές μιλάω πάνω από εσάς. Ωραία. Λοιπόν, γίνεται με την υποστήριξη του Μοτοσυκλετιστικού Συλλόγου Macedonian Warriors, έτσι, με τους Μακεδόνες και εγώ. Έχουμε φέτος το πρόγραμμα που έχουμε ετοιμάσει, πραγματικά είναι καταπληκτικό. Υπάρχουν αρκετά σημεία συγκίνησης για εμένα και πραγματικά δεν ξέρω πώς θα τη βγάλω την παρουσίαση, γιατί είμαι και άνθρωπος που συγκινούμε εύκολα. Πιστέψαμε ότι αξίζει όλοι να βρεθούν την Κυριακή στις 7 η ώρα εκεί. Το πιο σημαντικό από όλα αυτά εδώ είναι ότι θα έχουμε πολλά μικρά παιδιά που θα λάβουν μέρος σε αυτήν εδώ τη δράση και ξέρουμε πολύ καλά ότι τα παιδιά είναι σαν σφουγγάρια. Ανάλογα τι ερέθισμα θα τα περάσει από μικρή ηλικία, έτσι θα πορευτούν και στη ζωή τους μετέπειτα. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο μία εκδήλωση, είναι και μία εκδήλωση, ένα μάθημα που θέλουμε να περάσουμε σε όλα αυτά εδώ τα παιδιά. Ότι υπάρχουν άτομα διαφορετικά μέσα στην κοινωνία μας και δεν πρέπει να είμαστε απέναντί τους, αλλά δίπλα τους.
Λοιπόν, εκεί θα είμαστε την Κυριακή, εκεί θα είμαστε εμείς, εκεί θα είσαστε εσείς, εκεί θα βρίσκονται όλοι. Όλοι, θα έλεγα, οι αφανείς ήρωες, το ανέφερα και στο βίντεο, αλλά και αυτοί οι άνθρωποι που θα σας παρουσιάσουν κάτι εκπληκτικό. Κρατήστε το αυτό που σας λέω. Θα έρθετε να δείτε διαφορετικά σκηνικά που θα σας εκπλήξουν. Κάτι διέρευσε, θα το κρατήσουμε. Χρυσή, να σε αποδεσμεύσω, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκεί θα είσαι κι εσύ. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ από καρδιάς. Να ευχαριστήσω την διοίκηση του ένα Channel που φέτος, βέβαια ήταν και πέρσι δίπλα μας, αλλά και φέτος πιστέψανε σε αυτό εδώ που κάνουμε. Όποιος έφτιαξε το concept ήταν καταπληκτικό. Έτσι ήρθε στα χέρια μας ένα βίντεο το οποίο ήταν καταπληκτικά στημένο. Γι' αυτό που το έφτιαξε. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ και εσένα, πραγματικά, Χριστίνα, για τον επαγγελματισμό σου. Δεν το συζητάμε καθόλου. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στη διοίκηση και σε σένα του ένα Channel. Και σας περιμένουμε όλους από κοντά, πρώτα ο Θεός, την Κυριακή, στις 7 η ώρα ακριβώς, στο κλειστό της Καλαμίτσας. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χρυσή. Δημήτρη, καλή συνέχεια. Δημήτρη, να καλέσουμε και τη δεύτερη την τηλεφωνική μας γραμμή. Λοιπόν, Μάκη, εσύ, όπως ανέφερα στο βίντεο, ο κάθε ένας σας έχει ένα διαφορετικό σκέτς, να το πούμε. Στο δικό σου κομμάτι πέφτει το κομμάτι του χορού. Δεν ξέρω αν το κληρώθηκε εσύ, αν σου το δώσανε. Λοιπόν, ο Μάκης, λοιπόν, θα χορέψει ένα καταπληκτικό χορό μαζί με την κοπέλα που θα έχουμε στο τηλέφωνο σε λίγο. Τι θα χορέψετε? Θα προσπαθήσουμε να χορέψουμε, γιατί σου είπα ότι είναι λίγο κόντρα ο ρόλος. Ας τον λέει, υπέροχα. Παρ' όλα αυτά, έχουν γίνει αρκετές πρόβες. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, με συνέπεια. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας. Και νομίζω ότι το αποτέλεσμα που θα βγει, ελπίζω να είναι αυτό που και η δασκάλα μου και η δασκάλα προσπάθησε να μου περάσει. Με πολύ αγάπη, με μεγάλη έτσι, προσπάθεια, υπομονή και συνέπεια σε αυτό που κάνει. Άλλωστε δεν είναι τυχαία, είναι καταξιωμένη στο χώρο της, όχι μόνο στην περιοχή της Καβάλας, αλλά γενικότερα πανελλαδικά. Και νομίζω ότι αυτό δίνει μια ιδιαίτερη έγκλη σε αυτό που θα κάνουμε και θα παρουσιάσουμε την Κυριακή. Εύκολο ή δύσκολο να μπορέσεις να έχεις μια τέτοιου είδους ντάμα, γιατί εντάξει, χορεύουμε, έτσι, αλλά εδώ μιλάμε για κάτι λίγο πιο δυνατό. Έναν άνθρωπο που από μόνος του έχει την άβρα του να κινείται, να σηκώνεται, να δουλεύει διαφορετικά. Εύκολο ή δύσκολο? Τον έριξαν απευθείας στα βαθιά. Κατευθείαν. Να σου πω την αλήθεια, όταν μου είπανε ότι εσύ πρέπει να χορέψεις, γιατί έτσι πρέπει να πάμε κόντρα. Δηλαδή, ο ένας να κάνει κάτι που δεν έχει κάνει συνήθως στη ζωή του ο χορός και μάλιστα ο καλλιτεχνικός και αυτού του είδους ο χορός. Και η Πέννη, σαν γυναίκα, να κάνει κάτι άλλο πιο δυναμικό που είναι κόντρα στο ρόλο. Θα τα πει κόντρα στο ρόλο. Δεν ήταν εύκολο. Το πρώτο που είπα τότε, λέω εγώ, εντάξει, θα κάθομαι όρθιος και ακίνητος και ας χορεύει γύρω μου Μαρίνα Λαμπροπούλου, άρωμα γυναίκας, ένας χορός ο οποίος, όσοι έχουν δει την ταινία με τον Αλ Πατσίνο, νομίζω ότι απλά... πολύ συναίσθημα. Είναι πολύ δυνατός. Νομίζω ότι θα μας εκπλήξεις και εσύ, άσχετα που δεν θα κινείσαι. Θα κινούμε. θα κινούμε. Δηλαδή, η δουλειά που έχει γίνει αυτή τη στιγμή και σου είπαμε πολύ αγάπη από τη μεριά της Μαρίνας, νομίζω ότι θα βγάλουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, το οποίο αξίζει τον κόπο. Έτσι. Θα το βιντεοσκοπήσουμε σαφώς και με τη βοήθειά σας, το οποίο νομίζω ότι θα το κρατήσουμε για το υπόλοιπο της ζωής μας ως το καλύτερο δρόμενο με αυτού του είδους το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε. Μάλιστα. Νομίζω ότι θα είναι μοναδικό. Να την καλησπερίσουμε λοιπόν. Μαρίνα Λαμπροπούλου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, άρωμα γυναίκας και ένας χορός ιδιαίτερος. Πώς είναι η χημεία αυτού του ζευγαριού και τι θα δούμε? Λοιπόν, για τον κύριο Χρεμίδα, λοιπόν, που γνώρισα, ένας υπέροχος άνθρωπος, αισιόδοξος, με ιδιαίτερο χιούμορ, ομολογώ, γεμάτος έμπνευση. Δεν ήταν λίγες οι στιγμές που γέμισε τη χορογραφία με τις δικές του εικόνες, τις οποίες τις κάναμε πράξη, που έγιναν χορός. Μου έμαθε ένα τεράστιο μάθημα ζωής. Μου έμαθε κάτι σημαντικό.
ότι μονάχα με την καρδιά μπορεί να δεις καθαρά και την ουσία δεν την βλέπουν τα μάτια. Με ταξίδεψε, πιστεύω ότι από εδώ και στο εξής θα είναι ένας πολύ δικός μου άνθρωπος, φίλος. Θέλω να είναι στη ζωή μου. Έχω να μάθω πολλά από αυτόν τον άνθρωπο. Πολλά. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό. Με τα μάτια της ψυχής, λοιπόν, έτσι. Εμείς ευχαριστούμε, Μαρίνα. Πω, πω. Κατάλαβα πόσο δυνατό είναι αυτό που είπε, ότι από σένα, Μάκη, μπορεί να μάθει ακόμα περισσότερα πράγματα, Μαρίνα. Νομίζω πολύ δύσκολο. Ότι υπερβάλλει η Μαρίνα. Όχι, το θεωρώ και εγώ σωστό αυτό που λέει. Ο καθένας μας έχει δυνατότητες να κάνει πράγματα. Το θέμα είναι να βρει τον κατάλληλο άνθρωπο που να μπορέσει να ξεκλειδώσει τις δυνατότητες που έχει, τις ευαισθησίες που έχει και αυτό να το μεταφράσει ενδεχομένως σε χορό, ενδεχομένως σε τέχνη, σε οτιδήποτε μπορεί να συγκινήσει ή να δημιουργήσει έτσι συναισθήματα χαράς, αισιοδοξίας για το άτομο με αναπηρία, το οποίο πολλοί θεωρούν ότι είναι ένα άτομο στο περιθώριο. Άτομο που δεν μπορεί να κάνει πράγματα. Λοιπόν, Μαρίνα, σε ευχαριστούμε πολύ. Ιδιαίτερη η προσφορά σου, η βοήθειά σου, η αγάπη σου για τα άτομα αυτά. Την Κυριακή, λοιπόν, έτσι. Τα κορίτσια μου θέλουν να σας πούνε μια καλησπέρα, κάνω μάθημα. Καλησπέρα σας. Γλυκούλια μου, γεια σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν, δεν σου κρύβουμε ότι όταν πηγαίνουμε στη σχολή και συναντάμε όλα αυτά τα κοριτσάκια που είναι ντυμένα με τις ωραίες τις στολές τους, σαν μπομπονιέρες κυριολεκτικά, και χορεύουν, σου φέρνουν συναισθήματα έτσι πολύ ωραία, πολύ όμορφα, γιατί είναι μόνο χαρά και μπορείς να πάρεις από όλα αυτά που συμβαίνουν μέσα σε μια σχολή που μαθαίνουν χορό και εξωτερικεύουν τον εσωτερικό τους κόσμο. Λοιπόν, βάζουμε μια ανατελεία. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν, τώρα τολμώ. Ο τολμόνικα. Διστάζεις, κάποτε δίστασα, τώρα ρισκάρω. Κάποτε ένιωθαν ασφάλεις, τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Παναγιώτη, η δύναμη βρίσκεται στις διαφορές και όχι στις ομοιότητες. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Κάποτε αδιαφορούσα. Τώρα συμμετέχω. Σας περιμένουμε όλους 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Λοιπόν, αμαία ικανότητες 2. Πριν ξεκινήσουμε, πάμε να δούμε το βιντεάκι, το οποίο δείχνει τι κάναμε εμείς πίσω από τις κάμερες. Πάμε να το δούμε και ερχόμαστε να το σχολιάσουμε. Σας περιμένουμε όλους 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν, τώρα τολμώ. Ο τολμόνικα. Διστάζεις, κάποτε δίστασα, τώρα ρισκάρω. Κάποτε ένιωθαν ασφάλεις, τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Παναγιώτη, η δύναμη βρίσκεται στις διαφορές και όχι στις ομοιότητες. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. 4 Μαρτίου θα είναι όλοι εκεί, όλοι αυτοί οι αφανείς ήρωες που χωρίς τα χρήματα ήρθαν κοντά για να φτιάξουν ένα πολύ ωραίο βίντεο για να σας παρουσιάσουν την εκδήλωση που θα σας προσελκύσει, θα σας ιντριγκάρει και θα σας δώσει το κίνητρο για να έρθετε να τους δείτε από κοντά. Όλοι ήταν εκεί. Τι έγινε όμως πίσω από τις κάμερες? Πάμε να δούμε ένα μικρό βίντεο για τον τρόπο που κατάφεραν να αντιδράσουν κάθε φορά που έκαναν ένα λάθος. Και αν τα λάθη ήταν λίγα ή πολλά, δεν έχει καμία σημασία. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που πραγματικά θα σας καταπλήξει. Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν. Τώρα το... Ξανά. Πάμε ξανά. Όποτε είστε έτοιμοι. Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν. Πάμε ξανά. Φοβάσαι. Κάποτε φοβόμουν. Τώρα τολμώ. Ο τολμόνικα. Ένα. Πες. Φύγαμε. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Βεβαίως. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα.
Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Γιατί όχι. Τι αυτό. Θέλει να πει ατάκα, ρε παιδί μου. Δεν μπορεί. Κόψτε, ρε παιδί μου. Ακόμα μία. Άσε, άρα, για να μπορέσουμε να το κόψουμε εκεί. Σε 3, 2, 1, πάμε. Είσαι έτοιμος. Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Το είπα σιγανό. Κοίτα, ή θα το πείτε δυνατά ή δεν θα το πείτε. Δεν θα το πούμε καθόλου. Πάμε μια τελευταία. Δεν λέμε τίποτα. Αλλά δεν μπορώ να μείνω με αμύγητος. Να σου πω, θες να στηθείς λίγο πιο εδώ. Ένα χαμόγελο. Όχι. Εντάξει, οκ. Παίρνεις από το χέρι και λες πάμε. Και φεύγεται από το κλάμα. Μπράβο. Ποιο χέρι να πιάσω. Πιάσε αυτό. Η διαφορά... Ένα πάμε. Κάποτε ένιωθαν ασφάλειες. Τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Η εθελοντική παρουσίαση της εκδήλωσης έχει επιμεληθεί η Χρυσή Κατσαμακίδου. Αυτή φταίει. Αυτή φταίει, λέει. Λοιπόν, αυτό με τη Μαρίνα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γιατί την πρώτη φορά το κατάλαβες, την δεύτερη φορά, την τρίτη φορά, κάνεις το κεφάλι με μία κίνηση. Ναι. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είναι αυθόρμητο. Αυθόρμητο, φοβερό. Τα αυθόρμητα αυτά μετράνε περισσότερο και δίνουν... Όπως καταλαβαίνεις ποιος χαλούσε τα βίντεο. Εγώ μπερδεύτηκα απλά. Όχι, εσύ είσαι ο δυνατός της παρέας. Όχι. Και στο όχι που κάνεις, μείνεις κόκαλο. Κακακακακα από πίσω, ξανά, ξέρεις. Φοβερό. Λοιπόν, τα είδαμε τα ζευγάρια. Αυτά τα ζευγάρια θα έχουν και τις αντίστοιχες, τα αντίστοιχα σκέτς, να το πούμε, πώς να το πούμε. Όχι όλα, αλλά μηνύματα είναι αυτά τα οποία θέλαμε να περάσουμε από διαφορετικές αναπηρίες, με κάποιους φίλους μαζί τους, οι οποίοι στην ουσία ο ένας με τον άλλον κάνουν ζευγάρι και ο ένας δίνει κουράγιο και υποστηρίζει τον άλλον. Ξεκινάνε τα βιντεάκια, αυτά τα σποτάκια, με την Πέννη την Μαμαλιά, Γενική Γραμματέα του Νομαρχιακού Συλλόγου ΑΜΕΑ, μαζί με τον δάσκαλο αυτοάμυνας, τον Κώστα, καταπληκτικό τον Κώστα Χατζηστεργίου. Σχολή Αυτοάμυνας ΖΕΒΣ. Αυτοάμυνα δηλαδή, Πέννη. Ναι, αυτοάμυνα, και θα δείξει η Πέννη ότι δεν, ως άτομο με αναπηρία δεν έχει παθητική στάση και ότι μπορεί να με την αυτοάμυνα και με τις ειδικές τεχνικές που έμαθε να αποφύγει τις κακοτοπιές σε μια άνανδρη επίθεση εναντίον της. Είναι πολύ φυσικό. Είναι πολύ φυσικό να βλέπεις έναν άντρα να κάνει πολεμικές τέχνες και μια κοπέλα να χορεύει. Εδώ θα σας δείξουμε το αντίθετο. Ένας άντρας θα χορεύει και μια γυναίκα θα αυτοαμύνεται. Έτσι. Δεν είναι δύσκολο, αρκεί να θέλεις. Δηλαδή με πολύ απλές τεχνικές μπορούμε όλοι να τις κάνουμε, ακόμα και εμείς ως άτομα με αναπηρία. Ακόμα και εγώ που δεν έχω πολύ καλή ισορροπία, μπορώ να κάνω κάτι να μυθώ και ως γυναίκα να σώσω την ζωή μου, να διατηρήσω την αξιοπρέπειά μου, να τον ακινητοποιήσω εν μέρη, ώστε να μπορέσω να ξεφύγω. Τα άλλα τα παιδιά, πια τι κάνουνε, ποιες και έτσι είναι. Μένιος Δημογέροντας, ο γίγαντας του συλλόγου, μαζί με τον Χάρη Παλτόγλου, έκαναν το δικό τους σκετσάκι. Χάρης Παλτόγλου. Πάει σε πολεμική τέχνη ο Χάρης Παλτόγλου και αυτός θα δείξει τεχνικές αυτοάμυνας, ταϊκβοντό. Ο Γιώργος ο Παπαδόπουλος είναι το μοντέλο του συλλόγου. Εκπληκτικός. Είναι ο Γιώργος το οποίο ήταν το παιδί στο αναπηρικό. Στο αμαξίδιο. Με τον πιτσιρικά της παρέας. Ναι, με τον πιτσιρικά. Πάλι αυτοάμυνα ο πιτσιρικάς παρέας είναι ο Τσοχαταρίδης. Γνωστός ο Χαταρίδης με πολλές διακρίσεις. Και ο Γιώργος όμως, σε παρένθεση, δεν είναι άνθρωπος που κάθεται. Πάρα είναι σε αθλητική ομάδα μπάσκετ και στην Καβάλα και στην Κομμουνιστική. Είναι στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, στην εθνική ομάδα που κατεβαίνει συχνά πυκνά στην Αθήνα για αγώνες. Όπως επίσης να αναφέρουμε ότι μαζί με τη Μαρίνα Τηλαμπροπούλου, ο Γιώργος έκανε ένα εκπληκτικό χορευτικό μαζί με τον Δρόσο Ντοσούλη πέρσι, που συγκίνησε όλο τον κόσμο. Το οποίο έτυχε να το παρακολουθήσει. Χριστίνα, και πραγματικά έδωσε τέτοια συναισθήματα μαζί με τις χορεύτριες Μαρίνα Λαμπροπούλου και άλλες της σχολής που χόρεψαν καταπληκτικές χορευτικές συνθέσεις
και παρουσίασε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα που δεν σου κρύβουμε, πέρυσι το είχαμε ζηλέψει. Με τις περσινές εικόνες στο μυαλό, με την δράση που είχε γίνει τότε στο Αμφιθέατρο της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας, ξεκινήσαμε την φετινή εκδήλωση ΑΜΕ Ικανότητες 2 και με εκείνα σκεπτόμενοι ήρθαμε φέτος και κάνουμε την εκδήλωση την φετινή, επίσης πάλι με τη Μαρίνα Λαυροπούλου, με τις σχολές που συμμετέχουν φέτος και εκτός του Χαντιστεριού του Κώστα. Η σχολή είναι του Χατζιωαννίδη, πάλι πολεμικές τέχνες, Αλέξανδρος Ομέγας, Χάρης Παλτόγλου και η Μαρίνα Λαυροπούλου που είπαμε προηγουμένως. Επίσης, να γυρίζουμε στο σποτάκι που συμμετέχει η Χαΐδου, η Χαρούλα, το μέλος της διοίκησης. Είναι κοφή και με την νοηματική γλώσσα, με την Κατσαμακίδου την Χρυσή, κάνανε το συγκεκριμένο με την νοηματική γλώσσα, που είναι και εκείνο πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και νομίζω ότι προάγει γενικότερα την δυνατότητα να μιλάει κάποιος με νοηματική γλώσσα και να επικοινωνεί. Ναι. Λόγω του ότι πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό, θέλω να δώσουμε την τελευταία ενημέρωση και πρόσκληση στον κόσμο. Την Κυριακή, λοιπόν, στις 4 του Μαρτίου, στις 7 η ώρα το απόγευμα, στο Αλεξάνδρα Δήμογλου, θα είναι όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί, με μια χαμηλή τιμή των 3 ευρώ και τη στήριξη του Νομαρχιακού, συμβολική. Θα έρθουν τα ΑΜΕ με ικανότητες 2. Θα δείτε κάτι διαφορετικό που όμως όλοι μπορούμε να το κάνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Χριστίνα, και εσένα και το επιτελείο εδώ του σταθμού, τις κάμερες, τα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες και τη διοίκηση του ένα Channel που είναι στο πλευρό μας, όχι για πρώτη φορά, είναι για πολλαπλή φορά. Μας βοηθάτε, μας στηρίζετε, προβάλλετε τις δράσεις μας, είστε δίπλα μας να τις και τις φτιάχνουμε μαζί τις περισσότερες φορές. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί η παρέα η οποία δημιουργείται είναι πολύ μεγαλύτερη και συνεχώς ενισχύεται, μεγαλώνει, γιγαντώνεται. Και μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πράγματα και να προβάλλουμε τις δυνατότητες των ατόμων με αναπηρία στην περιοχή. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Φοβάσαι? Κάποτε φοβόμουν. Τώρα τολμώ. Ο τολμόνικα. Διστάζεις? Κάποτε δίστασα. Τώρα ρισκάρω. Κάποτε ένιωθα ανασφάλεις. Τώρα νιώθω σιγουριά. Μαζί σου κι εγώ. Παναγιώτη, η δύναμη βρίσκεται στις διαφορές και όχι στις ομοιότητες. Είσαι έτοιμος? Γεννήθηκα έτοιμος, Μαρίνα. Θα σε ταξιδέψω με τα μάτια της ψυχής. Χόρεψε μαζί μου. Κάποτε αδιαφορούσα. Τώρα συμμετέχω. Σας περιμένουμε όλους 4 Μαρτίου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Θα είμαστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Ο Νομαρχιακός Σύλλογος ΑΜΕΑ Νομού Καβάλα σας προσκαλεί στην εκδήλωση ΑΜΕΑ με ικανότητες που θα πραγματοποιηθεί για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στις 4 Μαρτίου και ώρα 7 στο κλειστό γυμναστήριο της Καλαμίτσας Αλεξάνδρα Δήμογλου.